Αν έχεις φαρμακείο, σπα, μασάζ ή κέντρο αισθητικής, το Aroma Lab είναι η καλύτερη επιλογή για να αναβαθμίσεις τις υπηρεσίες σου. Και θα σου πω γιατί. Επιλέγοντας προϊόντα από το Aroma Lab, προσφέρεις στην επιχείρησή σου προϊόντα υψηλής ποιότητας, όπως αιθέρια έλαια, φυτικά έλαια και έτοιμες βάσεις κρέμας. Προσφέρεις αξιοπιστία και εμπιστοσύνη, καθώς τα προϊόντα μας, όπως το αμυγδαλέλαιο, βασίζονται σε επιλεγμένες και πιστοποιημένες πρώτες ύλες, ενισχύοντας τη φήμη και την ποιότητα των υπηρεσιών σας. Διαφοροποιείς από την αγορά, προσφέροντας στους πελάτες σου εξειδικευμένα προϊόντα, ενώ για τα φαρμακεία παρέχουμε ενεργά συστατικά και δραστικές ουσίες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην παραγωγή καλλυντικών. Αν έχεις φαρμακείο ή σπα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις έτοιμες βάσεις κρέμας, ενώ για υπηρεσίες μασάζ σου παρέχουμε βάσεις για γαλακτώματα ή κερί μασάζ. Επικοινώνησε μαζί μας για να εντάξεις τα προϊόντα Aroma Lab στην επιχείρησή σου. Το εξειδικευμένο προσωπικό μας θα σε συμβουλεύσει και θα σε καθοδηγήσει για κάθε χρήση των προϊόντων μας. Είμαστε εδώ για να χτίσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης και να σε υποστηρίξουμε σε κάθε ανάγκη.